Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Captain Odd και σήμερα παίζουμε Minecraft multiplayer. Λοιπόν, multiplayer, ναι, θα παίξουμε στον Lifeboat, γι' αυτό λέω. Και άμα υπάρχει περίπτωση, δηλαδή ξέρω εγώ κρασάρι τίποτα τέτοιο, θα το καταλάβω, όριστε, έτσι. Όταν μπαίνω στο Lifeboat το Minecraft κρασάρι, γι' αυτό θα παίξουμε μια survival σειρά. Να δούμε τι θα πετύχουμε. Οκ, κάναμε spawn σε ένα survival island, νομίζω. Ναι, κάναμε πολλά. Και δεν μας αρέσει. Γιατί, κοιτάξτε, δεν δέντρα πουθενά. Και νομίζω πρέπει να κολυμπήσω. Πάμε γιόλο. Δεν βλέπω τίποτα. Οπότε ξεκινάμε άλλο κόσμο. Fuck logic again. Οκ, να είμαστε. Εδώ. Έτσι μπρο. Και πάλι δεν βλέπω. Α, εντάξει, βλέπω δέντρα. Αυτό είναι καλό σημάδι. Και πολύ καλή φάση. Δεν θέλω να σπιρτάρω από τώρα, γιατί μετά θα πεινάσω και τώρα όντως πεινάω. Αλλά όχι. Για σας δεν τα φάω. Ναι, για σας όντως. Οκ, παιδιά, επιστρέφω μόλις έχω το σημείο, είναι πολύ βαρετό. Και επέστρεψα, αλλά αυτή τη φορά με 15 κομμάτια ξυλού. Extreme. Πολύ extreme. Ναι, όντως πολύ extreme να έχεις 15 κομμάτια ξύλου. Πιο extreme δεν γίνεται. Οκ, τα sugar canes θα τα χρειαστούμε, οπότε να πάρουμε κανένα. 3. Βοηστές. Πρέπει να φέρετε κι άλλα. Περισσότερα, καλύτερα. Τώρα σκοτώνουμε αγελάδες ή τις αφήνουμε για μετά. Ποιος ή σκοτώνει τώρα με το χέρι. Εξερεύνηση κάπου, τέλος πάντων. Όλοι. Χριστός και Παναγία. Τελειώνε βρε καθυστερημένο. Κάτσε με ένα κολπάκια. Τώρα φίλε βαριέμαι, όντως. Δεν θα το συνεχίσω. Γιατί φτιάξα μπολ, τέλος πάντων. Δεν έχει σημασία. Τώρα σε δικό μου. Critical. Για μότο. Θα δοκιμάσω. Critical loop. Ένα hit. Δοκιμάσουμε και στο γουρούνι ένα critical. Critical. Όχι, δεν πέτυχε. Κάτσα κινητό. Critical. Εντάξει είπα. Είπα περίμενε. Εντάξει, σταμάτα. Οκ, και θέλουμε ένα καλό μέρος να μείνουμε. Θέλουμε να σκοτώσουμε και αυτό το πρόβατο επίσης. Με critical. Ό,τι θέλει το κοινό. Αν και κατά ψέπτενα δεν θέλετε critical, οπότε. Οκ. Κάνω ένα μικρό πράγμα εδώ. Τέλος πάντων. Και πολλοί θα αναρωτιέστε γιατί πεζοποιεί. Επειδή το Minecraft Pocket Edition δεν είναι πολύ ανεπτυγμένο στην Ελλάδα όσο το Minecraft. Επειδή υπάρχουν πολλοί YouTubers που παίζουν Minecraft, Captain Panis, Hacky Pixels, Gamers και άλλοι πολλοί. Και εγώ είπα να ξεκινήσω PE. MCP for your own entertainment. Ό,τι πείτε. Πρώτα το κρεβάτ. Σπάσε το ξύλο. Αν και δεν είναι ξύλο αυτό. Είναι crafting table.
Table το λέει ο Χάκη και ο Ζοκ νομίζω. Α, ναι, και ο Ζοκ έπαιζε Minecraft και νομίζω δεν θα το ξαναρχίσει. Δεν ξέρω. Εγώ του γράψα πάντως θα το ξαναρχίσει. Σε comment σε ένας βίντεο του. Οπότε. Θα κάνουμε ένα μικρό χώρο εδώ. Για να μένουμε το βράδυ. Κλασικά. Βάζουμε το crafting table. Crafting table. Ναι, μπράβο είναι. Το crafting table. Εδώ. Παίρνεις μία πέτρινη αξίνα και ένα σπαθί και τώρα βάρας το ξύλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 εδώ, εντάξει, τέλος πάντων. Πήδα. Πάμε για εξερεύνηση. Because I am a miner. Οκ. Το πρώτο μας iron. Πολύ καλό. Πολύ καλό είπα. Τσιγκούνιδες, φέρτε κι άλλο. Και μια σπηλιά που δεν έπρεπε καν να υπάρχει, αλλά την ευχαριστούμε πολύ γιατί μας έδωσε αυτά τα... βασικά έχω φαΐ, όχι. Και έχω φαΐ. Οπότε θα φτιάξουμε ένα φούρνο. Το βάλουμε εδώ. Εδώ. Θα ψήσουμε το καθυστέρημα, όχι το αυτό. Όχι το αυτό, ναι, μπράβο Δημήτρη. Θα ψήσουμε το iron με 3 ξύλα. Ας ελπίσουμε να φτάσουν. Και εγώ αυτό ελπίζω. Να φτάσουν. Στα comments αυτού του βίντεο θέλω να μου πείτε την άποψή σας για το skin μου. Πώς σας φαίνεται. Είναι καλό, είναι χάλια, είναι ωραίο. Είναι καλό μάλλον. Εμένα μου άρεσε πολύ. Εντάξει, κόψτε τώρα. Κόψτε φλεβάει κάτι τέτοιο. Και περισσότεροι θα αναρωτιέστε, ξέρω εγώ, πώς κάνουμε αυτή τη σκιά στα μαλλιά που ουσιαστικά δεν είναι σκιά, απλά κάτι τέλος πάντων, στην μπλούζα. Χρησιμοποιώ το πρόγραμμα Nova Skin για να κάνω τα skin μου και νομίζω βάζετε το skin κάτι και δεν έφτασα τα ξύλα, τέλος πάντων. Τι κάνω, σταμάτα, κόψε, τέλος πάντων. Νομίζω βάζετε το color navigator στο tick για να κάνω κάποιες επιλογές και απλά ζωγραφίζετε και σας βγαίνει αυτό. You fucking drawing. Άμα θέλετε να μάθετε το μυστικό. The secret. Και λέω να φτιάξω ένα sword και ένα pickaxe. Και ναι, είμαστε fighters τώρα. Νομίζω. Κοτόπουλο. Εδώ. Κάτσε καλά. Μπράβο. Σημαίνει ένα critical σε νεκρό. Όχι, εντάξει. Τα παράκανε τα πράγματα. Νομίζω το sheep με ένα critical πεθαίνει. Να δω. Κάτσε καλά. Όχι, κάτσε. Κάτσε καλά. Να έχουμε. Οκ, δεν θα κάνω άλλο, το ξέρω, απλά να παγιδέψω αυτό το μικρό ελεεινό πρόβατο. Σταμάτα. Καλά. Δεν πέτυχε. Ναι, με ένα critical πεθαίνει. Critical. Οκ, critical. Η νόσος της τρελής αγελάδας. Και παιδιά, κάπου εδώ θα κλείσω το βίντεο. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.